Βρίσκομαι στο ψηλότερο σημείο της Καστροπολιτείας, στο Μιστρά. Ρε εσύ, πάλι στην Πελοπόννησο. Γεια σου, Ρετάκη. Και τι θα γίνει δηλαδή, Πελοπόννησος Κρήτη, δεν έχει άλλα μέρη να δούμε. Έχει, αλλά αφού περνάω από εδώ πέρα να μην φτιάξω ένα βίντεο. Πας τώρα, ρε φίλε. Ρε φιλαράκο. Άντε, γεια! Μου βγάζεις την Παναγία! Λοιπόν, νομίζω ότι δεν χρειάζονται εξηγήσεις για το που βρίσκομαι. Θα φύγουμε τώρα μαζί και θα κάνουμε μία από τις ωραιότερες διαδρομές σε όλη την Ελλάδα. Η διαδρομή για την Καλαμάτα πάνω από τον Ταΐγετο είναι καμιά 60 χιλιόμετρα. Μια μισή ώρα παίρνει περίπου. Αλλά αν δεν την έχεις κάνει, σαφώς αξίζει να αφιερώσεις πολύ περισσότερο χρόνο. Μη σου πω ακόμα και μια ολόκληρη μέρα. Εναλλακτικά και εδώ πέρα μπορείτε να μείνετε στο Μιστρά, άμα δηλαδή δεν θέλετε τη βαβούρα της Σπάρτης, την πολυκοσμία κτλ. Και θέλετε να είστε κάπου πιο χαλαρά, μπορείτε να μείνετε και εδώ πέρα στο Μιστρά. Λοιπόν, η περιοχή έχει δύο εισόδους, την κάτω και την πάνω πύλη. Σας προτείνω οπωσδήποτε να σταματήσετε και στις δύο. Μην κάνετε δηλαδή όλο τον αρχαιολογικό χώρο από μία πύλη, γιατί θα σας βγει η γλώσσα έξω. Όχι διαφορετικά δηλαδή θα σας βγει, αλλά εν πάση περιπτώσει αυτός είναι ο καλύτερος τρόπος. Εδώ λοιπόν είναι η κάτω πύλη. Θα σταματήσουμε να δούμε την κάτω περιοχή και μετά θα φύγουμε να δούμε και το επάνω κομμάτι. Λοιπόν, κάπου σε αυτό το σημείο βλέπω ότι έχω πάρα πολύ υλικό από το Μιστρά, οπότε καλό είναι να φτιαχτεί ένα ξεχωριστό επεισόδιο. Οπότε πάμε λοιπόν πίσω στη διαδρομή πάνω στον Ταΐγετο. Στη διαδρομή έχει ωραία σημεία να σταματήσετε, είτε για καφεδάκι είτε για φαγητό, είτε απλά για να απολαύσετε το βουνό. Αλλά θα τα κάνουμε και τώρα μαζί παρέα. Τώρα θα περάσουμε έξω από τον Κιάδα. Εδώ είμαστε, να σταματήσω. Η αλήθεια είναι ότι την έχω κάνει 800 φορές τη διαδρομή και δεν έχω σταματήσει ποτέ. Για να δούμε λοιπόν και τον Κιάδα. Από περπάτημα σήμερα έχω πάει καλά. Έχει εξερευνηθεί περίπου σε ένα βάθος 50 μέτρων. Και είναι αλήθεια ότι πιο κάτω έχουν βρει παχύστρωμα από ανθρώπινα οστά. Είναι λίγο ανατριχιαστικό. Εντάξει, άγρια πράγματα, δεν λέω. Πολλοί θα πούνε τι ωραία που ζούμε στη σημερινή εποχή. Το ότι σκέφτεσαι να αγοράσεις ένα μπουκαλάκι λάδι και βλέπεις τους πολιτικούς μας με 20 και 30 σπίτια τον καθέναν, αυτό δεν είναι άγριο? Λοιπόν, πάμε τώρα σε ένα πολύ εντυπωσιακό κομμάτι της διαδρομής.
Αυτό το κομμάτι που περνάμε τώρα είναι πολύ εντυπωσιακό, είναι πολύ βραχώδες, έχει ένα φαράγγι δίπλα στο δρόμο, αλλά θα σας πρότεινα να μην το περάσετε όταν έχει πολύ δυνατή βροχή, γιατί πέφτουν βράχια. Το τμήμα του Ταΐγετου προς τη Σπάρτη έχει πιο άγρια ομορφιά, προσωπικά μου αρέσει περισσότερο και ίσως να συμβούλευα κάποιον να κάνει τη διαδρομή ανάποδα, δηλαδή να ξεκινήσει από Καλαμάτα και να οδηγήσει προς τη Σπάρτη. Τώρα γεωπόνος δεν είμαι, αλλά έχει πλατάνια, έχει μαυρόπευκα, έχει καστανιές, έχει έλατα προφανώς πιο πάνω. Έχει πολύ βλάστηση. Σε άλλα κομμάτια είναι περισσότερη βλάστηση, σε άλλα κομμάτια είναι πιο γυμνά, πιο βραχώδη. Νομίζω ότι ήρθε η ώρα να γευματίσουμε. Το καλύτερο γεύμα. Και εννοείται ότι έχουμε φέρει και αλατάκι και πιπεράκι. Και τώρα που κάτσαμε εδώ, ίσως είναι ευκαιρία να πούμε και δύο πραγματάκια ακόμα για το Ταΐγετο. Ταΐγετος λέγεται από την Ταϊγέτη, η οποία ήταν μια Ατλαντίδα που κοιμότανε με το Δία και από την τροπή της κάποια στιγμή δεν άντεξε, έπεσε σε έναν από αυτούς τους γκρεμούς και έτσι ονομάστηκε το βουνό. Το βουνό είναι τεράστιο σε όγκο και επίσης χαρακτηριστικό του είναι ότι η κορυφή είναι μια τέλεια πυραμίδα. Είναι τόσο τέλεια που πολλοί πιστεύουν ότι στην αρχαιότητα κάποιοι τη λαξεύσανε ακόμα περισσότερο, ούτως ώστε να έχει τόσο τέλειο σχήμα, για σκοπούς πιθανόν λατρευτικούς. Βέβαια δεν είναι σίγουρο αυτό, εικασίες είναι. Για να δούμε αν θα σταματήσει και αυτός. Θα σταματήσει και αυτός. Εννοείται ότι θα σταματήσει και αυτός. Εννοείται. Είχαμε και καιρό να τα πούμε. Είχα καιρό να ανεβάζω βιντεάκι από τον Ιούνιο. Δεν μπορώ με τίποτα να ανεβάζω με κάποιο σταθερό πρόγραμμα, ξέρω εγώ, ανά 15 μέρες, ανά ένα μήνα έστω. Δεν γίνεται. Οπότε άμα σ' αρέσουν τα βιντεάκια και δεν θέλεις να τα χάνεις, τα κλασικά, πατάμε εγγραφή, πάτα κλικ στο καμπανάκι να σου έρχονται ειδοποιήσεις. Και αν σ' αρέσουν τα βιντεάκια, ένα like, ένα σχόλιο με βοηθάνε πάρα πολύ. Λοιπόν, εντάξει, 12 βαθμούς δεν έχει. Πρέπει να είναι κάτω από 20, αλλά 12 βαθμούς δεν έχει. Πάντως πολλές φορές που έχω κάνει το πέρασμα με αυτοκίνητο, έχω μετρήσει ακριβώς 10 βαθμούς διαφορά θερμοκρασίας από κάτω μέχρι αυτό το σημείο που είμαστε τώρα.
θα σε περιμένω στο συνηθισμένο ραντεβού στο Φλίσβο στις 9 στο φανάρι. Σκλάβος σου για πάντα θα με, σκλάβος σου για πάντα μωρό μου, σκλάβος σου για πάντα μωρό μου, σκλάβος σου. Ένα μικρό απόσπασμα από το playlist της ημέρας, γιατί το ρημάδι το YouTube δεν με αφήνει να παίξω ό,τι θέλω. Όπως βλέπετε και αυτή η πλευρά είναι πολύ εντυπωσιακή, απλά δεν έχει την αγριάδα της Λακωνίας. Έχω σβήσει το μοτέρ, να ακούω μόνο τον αέρα. Πιτσιρίκια, θυμάμαι κατεβαίναμε τον Κιθερώνα, τον πατέρα. Τα λέω πιτσιρίκια εννοώ 14-15, είχαμε κάτι χρέπια. Και κατεβαίναμε ποιος θα είναι ο πιο γρήγορος, καθαρά με οδηγικές ικανότητες, αφού το μοτέρ δεν λειτουργούσε, φρένα τελευταία στιγμή και τέτοια. Νεανικά παιχνίδια. Εσείς το κάνατε? Μόλις είδα τη θάλασσα. Λοιπόν, αυτό ήτανε, παιδάκια. Θα περάσω το βράδυ σήμερα στην Καλαμάτα και για τις επόμενες ημέρες έχω ένα σχέδιο στο μυαλό μου. Θα πάμε πρώτα σε ένα μέρος όπου δεν έχω ξαναπάει. Θα πάμε πρώτη φορά παρέα δηλαδή. Και μετά, πριν γυρίσουμε πίσω στην Αθήνα, θα πάμε σε ένα πολύ όμορφο μέρος που έχω πάει πάρα πολλές φορές, αλλά μαζί δεν έχουμε πάει ποτέ.